Γιορτάζουμε τη γιορτή της σημαίας. Την επέτειο του όχι. 28 Οκτωβρίου. Ένας άνθρωπος περνάει έναν άλλον άνθρωπο για ένα ψάρι. Ο Έλληνας ψαρεύει έναν πειρατή επειδή το πλοίο βυθίζεται. Και βυθίζεται Και είναι αστείο. Βυθίστηκε το Έλληνα. Στη θάλασσα και γύρω στους 40 ανεβαίνει στο βουνό. Πολεμάμε με άλλες μας τις δυνάμεις. Έχει πόλεμο εκεί στο Άχι. Εκεί έχει φωτιά. Ολοκλήρωνο που κάηκαν και γυναίκες που χαιρετάνε τους άντρες τους. Έχει σταριστόστερ, έχει αεροπλάνα που τους πετάνε βόμβες. Έχει αεροπλάνα που τους πετάνε βόμβες και κρατάνε ένα όπλο για να τα πυροβολήσουν. Οι άνθρωποι είναι στο χώμα που είναι στρατιώτες. Χιόνι είναι. Οι στρατιώτες είναι στο χιόνι. Οι στρατιώτες είναι στο χιόνι. Κρυώνουν. Χρειάζονται ζακέτες. Είναι στα βουνά και έχουν κρυοπά. Πολεμάνε στα βουνά και είναι κρύο. Τι φωνάζουνε? Τα έτρα. Είναι οι στρατιώτες, είναι πιο λίγοι και αυτά είναι οι άνθρωποι και τα αεροπλάνα τα ρίχνει. Είναι ένας στρατιώτης που πολεμάει και ο άγγελος του προσφέρει ένα στεφάνι. Τον προστατεύει. Άγγελος. Κέρδισε. Οι Έλληνες έχουν πολεμήσει σε διάφορους πολέμους παλιά για να προστατέψουν την Ελλάδα. Είδαμε αγάπη πλέκει τη φανέλα του στρατιώτη. Πολεμούσαν στα βουνά. Τα βουνά της πηδούν Και βοηθούσαν. Αντουλάκια. Τι κάνουν τα γαϊδουράκια? Κουβαλάνε τα φαγητά τους και τα πλάματά τους. Γυναίκες που κουβαλάνε κάτσες. Ο Τσιλίας βρέχει τον Μουσολίνα και τον βρέχει τον Μουσολίνα για να τον διώξει.
εικόνα υπάρχει μια μαμά που κλαίει. Επειδή μπορεί να χάλασε το σπίτι της ή να πέθανε τα παιδιά της. Η κυρία τους δώνει τα παιδιά. Είχε γίνει πόλεμος και δεν είχαν φαγητό και που τους έδωνε φαγητό. Θέλανε φαγητά οι άσωποι γιατί πεινούσανε και σάγανε φαγητό. Είναι το πουλάκι η Ελένη που μας κάνει καλό. Είναι πουλάκι που είναι το περιστέρι της Ειρήνης. Κάθεται πάνω σε ένα χέρι του. Και είναι πάνω στο χέρι του γιατί θέλει να κάτσει. Έχουμε φαγητό, έχουμε και νερό. Έχουμε αγάπη και φροντίδα. Έχουμε τους φίλους μας.